Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο, καλώς ήρθατε στο ξεκίνημα της νέας σεζόν. Η αλήθεια είναι ότι πάει αρκετός καιρός από την τελευταία φορά που τα είπαμε σε βίντεο και αυτό γιατί έτυχαν κάποιες υποχρεώσεις το τελευταίο ένα μήνα περίπου και σύν αυτού κλέψαμε λίγο χρόνο έτσι ώστε να μπορέσουμε να γυρίσουμε το δεύτερο επεισόδιο από τη σειρά με τα ζόμπι. Ναι, καλά ακούσατε, αποφασίσαμε να συνεχίσουμε τη σειρά με τα ζόμπι. Τη στιγμή που ανέβασα το πρώτο επεισόδιο και είδα τα σχόλια από κάτω, πραγματικά ήταν ένα κίνητρο έτσι ώστε να μπορέσουμε να το συνεχίσουμε, να βάλουμε κάτω δηλαδή όλες τις δυσκολίες και να δούμε πώς μπορούμε να τις ξεπεράσουμε. Τα γυρίσματα τελείωσαν πρόσφατα και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο post-production το δεύτερο επεισόδιο, οπότε λοιπόν αναμένετε και σε λίγο καιρό θα το δείτε. Το βίντεο λοιπόν που σας είχα υποσχεθεί εδώ και καιρό και που ήθελα τόσο πολύ να κάνω είναι η ανάλυση, η τεχνική ας πούμε ανάλυση για την ταινία που κάναμε πριν λίγο καιρό, το Make Out Massacre, που ανέβηκε στις 2 Αυγούστου. Αν λοιπόν έχετε σκοπό να δείτε το σημερινό βίντεο, για να δείτε πώς φώτισα ας πούμε τις σκηνές, τι εξοπλισμό χρησιμοποίησα, καλό θα είναι πρώτα να πάτε να δείτε την ταινία, γιατί πραγματικά θα σποιλάρω τα πάντα. Είχα βγάλει και 2 ανακοινώσεις, μία στο Instagram και μία εδώ στο YouTube, και σας είχα πει να μου γράψετε κάποιες ερωτήσεις σχετικά με το τι θα θέλετε να απαντήσω πάνω στην ταινία. Οπότε λοιπόν θα απαντηθούν και όλες σας οι ερωτήσεις. Κάποιες είναι ίδιες, αλλά θα απαντηθούν όλες. Πάμε λοιπόν τώρα να κάτσουμε στον υπολογιστή, να ανοίξουμε την ταινία, θα δούμε και μερικές φωτογραφίες και βίντεο από behind the scenes και να κάνουμε μια ωραιότατη ανάλυση της ταινίας. Αρχικά, πριν ξεκινήσω να κάνω την ανάλυση, θα ήθελα να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά τα οποία με βοηθήσανε να γίνει πραγματικότητα αυτή η ταινία. Στα παιδιά που παίξανε, στα παιδιά που ήταν πίσω από τις κάμερες. Πραγματικά ήμασταν μια παρέα, μια ομάδα ας πούμε, που συνεργαστήκαμε και καταφέραμε να βγάλουμε αυτό το τίμιο και αξιοπρεπές αποτέλεσμα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την ανάλυση της ταινίας και αφού ολοκληρώσω την ανάλυση θα απαντήσω μετά και στις ερωτήσεις που μου κάνατε. Θα επιλέξω κάποια αποσπάσματα, τα οποία κατά τη γνώμη μου είναι ας πούμε πιο σημαντικά να σας μιλήσω για το φωτισμό ή και για κάποια σημεία που έχω κάνει κάποιες τεχνικές και θα ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι η πρώτη σκηνή της ταινίας, μόλις ξεκινάει δηλαδή η ταινία και μας βάζει μέσα στην ιστορία. Εδώ λοιπόν στην πρώτη σκηνή ο φωτισμός που χρησιμοποίησα είναι ο εξής. Αρχικά εννοείται πέτυχα το φεγγάρι στην καταλληλότερη θέση που μπορούσα να το πετύχω. Πραγματικά δηλαδή ήταν τελείως τυχαίο εκείνο το βράδυ που πήγα να γυρίσω αυτή τη σκηνή. Όπως έκατσε το φως ανάμεσα και από εδώ από τις ομπρέλες ξέρω εγώ να πέφτει στη θάλασσα, να είναι σε ωραίο ύψος. Πραγματικά ήταν καθαρά από θέμα τύχης το πώς έκατσε το φεγγάρι. Και το μόνο τεχνητό φως που χρησιμοποίησα είναι ένα LED από αυτή τη μεριά του πλάνου. Δηλαδή, εδώ φαίνεται και η αντανάκλαση κιόλας στο αυτοκίνητο. Δεν είναι ακριβώς πίσω από το αυτοκίνητο, είναι διαγώνια. Αν δηλαδή βλέπουμε το αυτοκίνητο ακριβώς από πίσω, είναι κάπου στις 45 μοίρες από τη δεξιά πλευρά του αυτοκίνητου. Και το συγκεκριμένο φως είναι από τα LED εκείνα που σας έχω ξαναδείξει. Τα τετράγωνα τα λεντάκια με την μπαταρία. Το έχω ρυθμισμένο σε ψυχρό φως, το 5600 Kelvin. Νομίζω είναι στη full ένταση και ουσιαστικά το χρησιμοποίησα μόνο και μόνο για να ρίχνει λίγο φως στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου. Τώρα τα υπόλοιπα φωτίζουν απλά από το φως που υπήρχε στον υπόλοιπο χώρο, δηλαδή με τα φώτα του δρόμου, το φεγγάρι, το ambient. Γενικά το ambient φως που υπήρχε στο περιβάλλον. Αυτό δεν είναι κάτι σπουδαίο η πρώτη σκηνή, πιστεύω. Δεν είναι, έχει παιχτεί τρελός φωτισμός. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Εδώ πέρα αυτό το πλάνο, ok. Είναι ένα πλάνο το οποίο απλά είναι με το φως του φεγγαριού. Έχω χρησιμοποιήσει ISO 8000 για να μπορώ να έχω ένα ικανοποιητικό exposure, ας πούμε. Έχω κάνει και denoise εννοείται στο DaVinci. Και ας ξεκινήσουμε λοιπόν εδώ να δούμε πώς έχω στήσει το φωτισμό για τα πλάνα που είναι το ζευγάρι μέσα στο αυτοκίνητο. Σε αυτό το συγκεκριμένο πλάνο, το focus όπως βλέπετε είναι στην κοπέλα και όχι στο αγόρι. Οπότε λοιπόν θα μιλήσουμε, εδώ έστησα δηλαδή το φωτισμό για την κοπέλα. Τώρα δεν ξέρω πόσο καλά φαίνεται η συγκεκριμένη φωτογραφία γιατί είναι τραβηγμένη από βίντεο με την Canon 700D, οπότε η ανάλυση είναι λίγο πεσμένη. Αλλά όπως βλέπετε εδώ, αυτό το LED, το έχω βάλει ως key light για να φωτίζει τα πρόσωπά τους μέσα στο αυτοκίνητο. Το συγκεκριμένο γύρισμα έγινε άλλη μέρα, διαφορετική μέρα από το πρώτο πλάνο που φαίνεται το φεγγάρι. Οπότε εκείνη τη μέρα δεν υπήρχε φεγγάρι. Είχε περάσει πανσέλινος και δεν υπήρχε καθόλου φεγγάρι στον ουρανό. Οπότε λοιπόν ήθελα με κάποιο τρόπο ας πούμε να προσομοιώσω το φως του φεγγαριού και να δίνει την εντύπωση ας πούμε ότι αυτό τους φωτίζει μέσα στο αυτοκίνητο. Αυτό που ξέχασα να επισημάνω είναι το μπροστά το LED που το έχω για να προσομοιώνει το φεγγάρι, το έχω στους 3300 Kelvin να είναι θερμό φως.
Και έχω ένα ακόμα LED πίσω από το αυτοκίνητο, το οποίο είναι στους 5600 Kelvin, το οποίο δημιουργεί, όπως βλέπετε εδώ στο κεφάλι, δημιουργεί και στα πίσω καθίσματα, δημιουργεί ένα backlight για να μπορεί να τους ξεχωρίζει από το background και γενικά να υπάρχει μία αντίθεση με ένα θερμό και με ένα ψυχρό φως. Σας έχω ξαναμιλήσει για αυτή την αντίθεση με το ψυχρό και το θερμό φως. Έχω βάλει και ένα reflector από τη μεριά του αγοριού, από τη μεριά του οδηγού, για να γεμίζει λίγο, ας πούμε, αν τυχόν έχει κάποια σκιά στο πρόσωπό του, να ρίχνει λίγο φιλ. Έχω βάλει τη λευκή πλευρά του ριφλέκτορα, να μην δίνει πάρα πολύ φως, δεν έχω βάλει την ασημή πλευρά, έχω βάλει τη λευκή. Οπότε λοιπόν, αν το δούμε σαν σχεδιάγραμμα, υπάρχουν ουσιαστικά δύο φώτα. Το ένα είναι μπροστά, το οποίο φωτίζει αυτή την πλευρά εδώ και τους ρίχνει φως από μπροστά, ας το πούμε ως key light, και το δεύτερο φως είναι ακριβώς πίσω από το αυτοκίνητο, σε τέτοιο ύψος ώστε να περνάει από το πίσω τζάμι του αυτοκίνητου και να τους δημιουργεί το backlight, όπως βλέπετε εδώ στο κάθισμα, στο κεφάλι εδώ πίσω, στα πίσω καθίσματα, αυτά τα δύο φώτα. Τα υπόλοιπα φώτα, αυτό που βλέπετε εδώ πάνω, είναι φως από το δρόμο. Και ό,τι άλλο φως υπάρχει δηλαδή παραπέρα είναι φως από το δρόμο, τα οποία με βοηθήσανε να δημιουργούν ένα ωραίο μποκέ πίσω στο background. Όταν δηλαδή τους τραβούσα και βλέπετε εκείνα τα στρόγγυλα, τα φώτα που υπάρχουν στο background, είναι από τα φώτα του δρόμου. Αυτά καλό που υπήρχαν εκεί, γιατί δώσαν έτσι αυτό το κάτι παραπάνω, αυτή την πινελιά στο background, ας πούμε, και δεν ήταν ένα κατάμαυρο πράγμα το background. Οπότε με αυτή την τεχνική έχω φωτίσει και τους δύο, δηλαδή όταν το πλάνο είναι από τη μεριά της κοπέλας, χρησιμοποίησα αυτή την τεχνική, και όταν το πλάνο είναι από τη μεριά του αγοριού, πάλι το ίδιο. Απλά όταν το πλάνο αλλάζει και δείχνει το αγόρι, μετακίνησα τα φώτα από την απέναντι πλευρά. Γιατί αυτό που με ενδιαφέρει εμένα είναι όταν στείνω την κάμερα, να τη στείνω από τη σκιερή μεριά του προσώπου και όχι από τη μεριά που πέφτει το φως. Γιατί όταν στείνεις την κάμερα από τη σκιερή μεριά του προσώπου, μπορείς να το κάνεις να έχει περισσότερο βάθος το πλάνο και να μην είναι πολύ flat. Αλλά θα μιλήσουμε γι' αυτό σε κάποιο άλλο βίντεο, για αυτή την τεχνική. Θέλει συγκεκριμένα δηλαδή ένα βίντεο, να μιλάω μόνο γι' αυτό. Οπότε λοιπόν, ας προχωρήσουμε παρακάτω τώρα. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο φίλο μου τον Ραφαήλ τον Ματζορογιώργο, που είναι φωτογράφος και είναι εξαιρετικός φωτογράφος, μπορώ να πω. Με βοήθησε πάρα πολύ με τα behind the scenes της ταινίας. Μου τράβηξε εξαιρετικές φωτογραφίες και θα ήθελα να επισκεφτείτε το προφίλ του, το έχω κάτω στην περιγραφή. Εδώ λοιπόν τώρα, στη σκηνή με τους αστυνομικούς, ο φωτισμός έχει στηθεί ως εξής. Το ψυχρό το φως που βλέπετε από την αριστερή μεριά του προσώπου είναι, επειδή το αυτοκίνητό μου από πάνω έχει ηλιορροφή, τι έχω κάνει, έχω πάρει ένα από αυτά τα LED και το έχω βάλει ακριβώς από πάνω, από την ηλιορροφή, να του ρίχνει ένα top light, ένα φως από πάνω, το οποίο μπορεί να λειτουργήσει, ας πούμε, ως το φως που έχει το εσωτερικό του αυτοκίνητου. Και το θερμό το φως είναι πάλι ένα από τα LED έξω, στημένο και αυτό μακριά, γύρω στα 6-7 μέτρα μακριά στημένο, full ένταση, το οποίο είναι θερμό φως και δίνει την αίσθηση ότι υπάρχει κάποιο φως του δρόμου, κάποια λάμπα του δρόμου, ας πούμε. Και πίσω στο background βλέπετε πάλι, εκτός focus, δύο φώτα του δρόμου, τα οποία είναι θερμά. Οπότε λοιπόν, αυτό για μένα ήταν το κίνητρο, γιατί έβαλα το LED σε θερμό φως από τη δεξιά πλευρά. Γιατί ουσιαστικά αυτό το μέρος εκεί που ήμασταν, ο δρόμος που ήμασταν εκεί, είχε θερμά φώτα, φαίνονται και στο background εξάλλου εκτός focus. Οπότε λοιπόν πάλι είχα ένα κίνητρο γιατί αίσθησα το θερμό το φως εδώ πέρα, από τη δεξιά πλευρά. Αυτό πάλι τίποτα σπουδαίο, πολύ απλή τεχνική εδώ πέρα και στο φωτισμό. Το συγκεκριμένο φως εννοείται δεν το είχα ακριβώς στο πλάι του, από τη δεξιά πλευρά, δεν το είχα ακριβώς πλάι, το είχα δεξιά και πίσω του. Για να μην τον φωτίζει ακριβώς στο μπροστά μέρος του προσώπου, αλλά να τον φωτίζει κάπου στο πλάι, ας πούμε, και να του δημιουργεί το περίγραμμα αυτό. Όχι εντελώς backlight, κάπου λίγο πιο πλάγια, το οποίο λέγεται kick light, ας το πούμε, έτσι το ονομάζουν, kick light, το οποίο φωτίζει το προφίλ, ας πούμε, και λίγο από πίσω. Εδώ πέρα πάλι κάτι πολύ απλό. Ουσιαστικά εδώ πέρα το μόνο LED που χρησιμοποίησα είναι πάλι από πίσω του, το οποίο τον φωτίζει εδώ πέρα και δημιουργεί αυτό το θερμό backlight, πάλι για τον ίδιο λόγο, για τις λάμπες του δρόμου. Και το φως που φωτίζει το πρόσωπό του
είναι ένας δεύτερος φακός που έχω εγώ στο χέρι μου και το ρίχνω λίγο έτσι από το ύψος που κρατάει το συγκεκριμένο φακό για να φαίνεται, ας πούμε, ξέρετε τώρα οι ψευδέσεις στις ταινίες, ότι το φως στο πρόσωπό του είναι από το φακό που έχει στο χέρι του. Ξέρω δεν λειτουργεί έτσι στην πραγματικότητα, αλλά στις ταινίες πολλά πράγματα δεν λειτουργούν όπως είναι στην πραγματικότητα, λειτουργούν διαφορετικά. Και το συγκεκριμένο πλάνο το γύρισα λίγο πριν εξαφανιστεί ο ήλιος από τον ουρανό. Όπως βλέπετε εδώ στην αριστερή πλευρά φαίνεται ότι ο ουρανός δεν είναι εντελώς μαύρος. Και αυτό το έκανα για να μην από πίσω του να μην είναι εντελώς κατάμαυρο το background. Να υπάρχει λίγο κάτι που να δίνει πάλι αυτό το βάθος στη σκηνή. Οπότε λοιπόν, λίγο πριν πέσει ο ήλιος, τράβηξα το πλάνο έτσι ώστε να υπάρχει λίγο φως, ας πούμε, στον ουρανό. Και πάμε τώρα στο zoom της υπόθεσης. Εδώ πέρα που πιστεύω ότι οι περισσότεροι περιμένετε να ακούσετε για αυτή τη σκηνή, για τη σκηνή των βασανιστήριων, για το πώς έχει στηθεί ο φωτισμός εδώ, και πιστέψτε με ότι ο φωτισμός εδώ πέρα είναι πολύ πιο εύκολος από ότι, σε εισαγωγικά εύκολος, έτσι, από ότι ήταν στη σκηνή στην παραλία με το αυτοκίνητο. Και γιατί το λέω αυτό, γιατί ας πούμε ήταν πιο εύκολος, γιατί τον έστησα μία φορά και δεν χρειάστηκε να τον ξαναστήσω, να μετακινήσω τα φώτα. Πάμε λοιπόν να σας πω πώς έγινε. Η σκηνή αυτή αποτελείται από 4 φώτα. Πρώτο φως, το οποίο το βλέπουμε εδώ πίσω στη σκηνή, είναι πάλι ένα από τα LED τα γνωστά που σας έχω πει σε όλο το βίντεο. Το έχω τοποθετήσει εδώ πάνω σε ένα ράφι που είχε, ξέρω εγώ, εκεί για τα εργαλεία, το οποίο απλά ρίχνει φως στο πίσω μέρος εδώ στον τοίχο. Το φως που φωτίζει τον μπάγκο είναι αυτό εδώ πέρα το LED, συν ένα ακόμα, θα σας πω σε λίγο. Εδώ πέρα τώρα βλέπουμε ακόμα ένα φως στη σκηνή. Αυτό τώρα τι φως είναι? Αυτό δεν είναι LED. Αυτό είναι ένα αρκετά δυνατό φως και είναι ένας προβολέας εργασίας. Όλοι θα έχετε δει ένα τέτοιο προβολέα, είναι αυτός εδώ που βλέπετε στη φωτογραφία. Και αυτό το φως θα μου πείτε γιατί το έχεις βάλει, γιατί φαίνεται στη σκηνή εκεί πέρα. Δηλαδή, ποιος ο λόγος? Υποτίθεται τα φώτα δεν πρέπει να φαίνονται. Ναι, δεν πρέπει να φαίνονται τα φώτα, αλλά όταν όμως εξυπηρετούν σκοπούς για practical lights, δηλαδή για φώτα τα οποία είναι εκεί γιατί πρέπει να υπάρχουν μέσα στο concept της σκηνής, τότε μπορεί να φαίνεται ένα φως. Οπότε λοιπόν με βοήθησε σε δύο λόγους. Ένα είναι ότι το έχει στήσει εκεί πέρα, ας πούμε, ο κακοποιός για να φωτίζει τα θύματα του. Και δεύτερο, με εξυπηρετεί στο να δημιουργεί ένα πολύ έντονο και ωραίο backlight. Βλέπετε εδώ πέρα στο σώμα της κοπέλας το έντονο περίγραμμα που δημιουργεί το συγκεκριμένο φως. Και από το αγόρι από αυτή εδώ πέρα τη μεριά. Έχουμε ένα ακόμα φως το οποίο είναι ακριβώς από πάνω τους. Το οποίο είναι ένα top light, overhead που λέμε, πάνω από το κεφάλι. Όπως σας είπα, ο προβολές είναι πίσω τους και δημιουργεί από πίσω τους το περίγραμμα και τους φωτίζει από πίσω. Οπότε ήθελα και ένα φως να τους φωτίζει από μπροστά, γιατί εννοείται θέλαμε να βλέπουμε τα πρόσωπά τους, θέλαμε να βλέπουμε και από μπροστά τι συμβαίνει. Αλλά από μπροστά δεν ήθελα να στήσω ένα φως το οποίο να είναι κάτω ή να είναι πολύ χαμηλά ή να είναι από πλάγια. Ήθελα να στήσω ένα φως το οποίο να είναι από πάνω τους και να τους φωτίζει από πάνω προς τα κάτω. Γιατί ας πούμε είναι μια αποθήκη, μπορεί να έχει και φως επάνω από το ταβάνι, κάποια από τα μεγάλα αυτά φώτα που έχουν οι αποθήκες. Ένα ακόμα φως που χρησιμοποίησα στη συγκεκριμένη σκηνή είναι από αυτή τη μεριά του πλάνου, από τη δεξιά μεριά του πλάνου, στον τοίχο υπήρχε ένα παράθυρο. Έξω από το παράθυρο έβαλα ένα LED, το οποίο το είχα σε θερμό φως, στο 5600 Kelvin, και το έβαλα να ρίχνει φως εδώ πέρα, πίσω στο background, στα εργαλεία δηλαδή, και στις ραφιέρες που έχει μέσα η αποθήκη. Και αυτό γιατί έπρεπε το background να έχει και αυτό λίγο φως, να μην είναι βυθισμένο εντελώς στο σκοτάδι και να προσομοιώνει, ας πούμε, το φως του φεγγαριού που έρχεται απ' έξω, ξέρω εγώ, και μπαίνει μέσα από το παράθυρο. Εδώ σε αυτή τη σκηνή βλέπετε ότι τελείωσε η μπαταρία από το LED, οπότε ξαφνικά δεν έχει φως έξω το παράθυρο. Okay. Εγώ τότε το παρατήρησα λίγο, χαλάστηκα. Οπότε εντάξει, δεν πειράζει, okay. Συμβαίνουν και αυτά. Επόμενη σκηνή είναι αυτή εδώ πέρα, με τους αστυνομικούς που μπαίνουν μέσα στην αποθήκη, και το φως έχει ως εξής. Βλέπετε λίγο ότι το πλάι είναι και λίγο χαμηλό σε contrast για τα flares που σκάνε επάνω στο φακό, γιατί εδώ πέρα σε αυτή τη σκηνή έχω χρησιμοποιήσει τον vintage φακό, τον 1058 mm. Οπότε αυτός είναι λίγο περίεργος φακός, δημιουργεί αυτά τα περίεργα flares, ξέρω εγώ, όταν πέφτει
όταν πέφτει το φως προς τα πάνω του. Το φως που φωτίζει τα πρόσωπά τους εδώ πέρα είναι το φως εργασίας εδώ πέρα, το οποίο είναι στημένο ακριβώς εκεί σε όλα τα γυρίσματα και έκατσε σε ωραίο σημείο, οπότε δεν χρειάστηκε να το ξαναμετακινήσω ακόμα και για τους αστυνομικούς όταν μπήκανε μέσα. Και το φως που δημιουργείται εδώ, αυτό το backlight ας πούμε, αυτό το περίγραμμα πάλι, είναι τα φώτα του αυτοκινήτου. Το στήσαμε το αυτοκίνητο εκεί πέρα, είχε και μια κλίση το έδαφος λίγο γιατί ανηφόριζε για να μπαίνουν οχήματα μέσα στην αποθήκη. Οπότε λοιπόν το βάλαμε σε τέτοιο ύψος, έτσι ώστε να τους ρίχνει από πίσω ένα backlight. Είχαμε ανάψει και τη μεγάλη σκάλα, έτσι ώστε να είναι έντονο το φως και να τους δημιουργεί ένα ωραίο backlight. Όπου πάλι υπήρχε κίνητρο για το backlight, γιατί είναι τα φώτα του αυτοκινήτου. Επίσης στην ίδια σκηνή βλέπετε ότι πίσω στο αυτοκίνητο αναβοσβήνουν ας πούμε κάτι σαν φάρι. Δεν είχαμε περιπολικό εκεί πέρα, δεν μπορούσαμε να πάρουμε ένα περιπολικό για να κάνουμε αυτό το γύρισμα. Έτυχε το παιδί εδώ πέρα που κάνει το αστυνομικό, ο Άρης, να έχει ένα λευκό αυτοκίνητο που και τα περιπολικά είναι λευκά. Όχι ότι φαινόταν μέσα στο σκοτάδι, στο πλάνο, αλλά οκ, μπορεί αν ήταν κόκκινο να φαινόταν στο μάτι. Οπότε έτυχε να έχει λευκό αυτοκίνητο και αυτό μας βοήθησε πάρα πολύ. Και ο φάρος τώρα που φαίνεται ακριβώς από πάνω, το μπλε σε αυτή την περίπτωση, και από δίπλα ακριβώς είναι το κόκκινο, θα σας δείξω ακριβώς τι είναι. Μπορείτε να βρείτε ένα φακό. Είναι από τους φακούς που έχει τρεις διαβαθμίσεις. Το δυνατό, το πιο χαμηλό και αυτό εδώ πέρα που αναβοσβήνει. Το SOS που το λένε ας πούμε στους φακούς. Και ουσιαστικά τι έκανα. Πήρα το φακό, το έβαλα στο mode που αναβοσβήνει. Πήρα και ένα μπλε φίλτρο από αυτά που έχουν τα LED μέσα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε. Κάποιο gel ας πούμε μπλε ή κόκκινο. Και το έβαλα επάνω στο αυτοκίνητο και έβαλα από μπροστά το μπλε το φίλτρο. Οπότε λοιπόν, έτσι όπως αναβοσβήνει ο φακός με το μπλε το φίλτρο, φαίνεται, δίνει την εντύπωση ας πούμε, ότι είναι φάρος από περιπολικό. Εννοείται ότι δεν είναι κάτι το οποίο μπορείς να κάνεις κοντινά πλάνα, έτσι. Αλλά το να υπάρχει στο background, όπως σε αυτή τη σκηνή εδώ πέρα, σε αυτή την περίπτωση, το να υπάρχει στο background και να δίνει την εντύπωση ότι είναι περιπολικό, νομίζω ότι είναι η πιο budget και η πιο DIY λύση που μπόρεσα να σκεφτώ. Και εδώ πέρα, σε αυτή τη σκηνή, όπου είναι η κοπέλα και της βάζει από πίσω ο αστυνομικός στον μπουφάν, είναι το φως που τη φωτίζει από αυτή την πλευρά, από την αριστερή. Το θερμό το φως είναι το φως εργασίας, το οποίο είναι ακριβώς στο ίδιο σημείο πάλι, δεν το έχω μετακινήσει καθόλου. Και από την άλλη μεριά, που βλέπετε που αναβοσβήνει το φως, ήθελα να δώσω την εντύπωση ότι είναι ο φάρος από το περιπολικό. Οπότε λοιπόν, πήρα το συγκεκριμένο φακό, πήρα και το μπλε το φίλτρο. Τα έφερα σε μια απόσταση από το πρόσωπό της και τα έδωσα σε ένα από τα παιδιά σου να το κρατάει και να αναβοσβήνει πάνω της. Το συγκεκριμένο πλάνο είναι και σε slow motion, οπότε φαίνεται να αναβοσβήνει πιο αργά το φως. Αυτά τα δύο φώτα είναι σε αυτή τη σκηνή. Συν ότι κάτι κάνει αντανάκλαση εδώ πίσω το φακό και φαίνεται στον μποκέ να αναβοσβήνει και εκεί πίσω και ακόμα και αυτό δίνει πιστεύω έτσι το κάτι παραπάνω για όσους το παρατηρούν. Πολύ πιστεύω απλός φωτισμός, έτσι τώρα όταν το βλέπεις εδώ πέρα φαντάζεσαι διάφορα, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένα φως εργασίας από την αριστερή μεριά και ο φακός που σας έδειξα να αναβοσβήνει από τη δεξιά πλευρά. Και πάμε λοιπόν παρακάτω αφού περάσαμε και τη σκηνή με τα βασανιστήρια, στη σκηνή που είναι εδώ πέρα και μιλάει ας πούμε στον ψυχολόγο. Εδώ πέρα είναι πάλι πάρα μα πάρα πολύ απλός ο φωτισμός, πιο απλός από ποτέ. Το μόνο που έχω κάνει εδώ πέρα, έχω βάλει την κάμερα να την τραβάει από πάνω προς τα κάτω, overhead που λέμε πάλι, και έχω βάλει από την αριστερή πλευρά το softbox. Το έχω βάλει στο ύψος του που ήταν εξαπλωμένη, έτσι ώστε να δημιουργήσω το φωτισμό Rembrandt. Βλέπετε πάλι εδώ πέρα ότι αυτή η πλευρά του προσώπου η αριστερή είναι φωτισμένη και η δεξιά είναι σκιερή και έχει αυτό το χαρακτηριστικό τρίγωνο κάτω από το μάτι. Αυτός είναι ο λεγόμενος φωτισμός Rembrandt, ο πιο γνωστός και δραματικός ας πούμε φωτισμός. Δεν υπάρχει κανένα άλλο φως, είναι το μοναδικό φως που τη φωτίζει σε αυτή τη σκηνή. Και πάμε τώρα να δούμε δύο σκηνές, οι οποίες είναι από τις αγαπημένες μου μέσα στην ταινία. Το τελείωμα δηλαδή, από εδώ και πέρα, είναι το αγαπημένο μου κομμάτι της ταινίας. Μου άρεσε ο τρόπος και η τεχνική που αποφάσισα να γυρίσω τη συγκεκριμένη σκηνή. Βλέπετε ένα πλάνο σιλουέτας. Το μόνο που διακρίνεται αυτή τη στιγμή στο πλάνο είναι μόνο περίγραμμα, τίποτα άλλο. Περίγραμμα από το ποτήρι, περίγραμμα από την κοπέλα, κάποια κάδρα εδώ πάλι που δεν μπορείς να δεις καθαρά τι είναι. Και το συγκεκριμένο πλάνο
Το εμπνεύστηκα από την ταινία Arrival. Αν έχετε δει την ταινία Arrival, ξέρετε ότι είναι εκείνη η χαρακτηριστική σκηνή που είναι η κοπέλα στο σπίτι της με τις μεγάλες τζαμαρίες, φαίνεται απ' έξω το περιβάλλον και όλο μέσα, όλα και η ίδια η κοπέλα, είναι σιλουέτα. Δεν έχει φως δηλαδή μέσα. Οπότε λοιπόν, αφού ήθελα και η σκηνή να έχει ένα δραματισμό εδώ πέρα μετά από όλα αυτά που είδαμε, δεν ήθελα να είναι κάτι εύχαρο ας πούμε, ήθελα να υπάρχει μία στεναχώρια ας πούμε προς όλα αυτά που πέρασε. Οπότε λοιπόν, επέλεξα να το κρατήσω ψυχρό το πλάνο και από θέμα color grade και πολύ χαμηλό σε φωτισμό. Οπότε λοιπόν εδώ δεν έχω χρησιμοποιήσει κάποιο εξτρά φως σε αυτό το πλάνο. Είναι ό,τι φως μπαίνει από το παράθυρο. Επειδή ήταν έτσι και το δωμάτιο, την έστησα ακριβώς μπροστά από το παράθυρο την κοπέλα, έτσι ώστε να δημιουργείται η σιλουέτα της. Εδώ πέρα τώρα, στο κοντινό της μπροστά, που την τραβάω από μπροστά, το παράθυρο είναι από την αριστερή πλευρά, αλλά δεν έφτανε το φως από το παράθυρο για να φωτίζει το πρόσωπό της. Οπότε λοιπόν, εδώ πέρα χρειάστηκε να στήσω το softbox από την αριστερή πλευρά, έτσι ώστε να φωτίζει την αριστερή πλευρά του προσώπου της. Σε αυτή την περίπτωση το softbox πάλι δεν είναι στημένο ούτε πλάγια και μπροστά της, ούτε ακριβώς πλάγια. Είναι πλάγια και λίγο πιο πίσω της, έτσι ώστε να δημιουργεί πάλι το kick light. Και επειδή η τύχη του δωματίου είναι λευκή, δημιουργούσαν έτσι, δίναν λίγο και ένα feel στο υπόλοιπο πρόσωπο, αλλά όχι τόσο πολύ έτσι ώστε να το φωτίζουν. Το κρατούσαν σκιερό, αλλά δεν χανόταν και η πληροφορία, δηλαδή να είναι κατάμαυρο το υπόλοιπο πρόσωπο. Και το softbox που υπάρχει εδώ πέρα, υπάρχει εκεί με το κίνητρο από το παράθυρο. Εφόσον λοιπόν είδαμε στην πρώτη σκηνή ότι υπάρχει παράθυρο μες στο δωμάτιο, το φως που πέφτει πάνω σε αυτή τη στιγμή μας δίνει την εντύπωση ότι είναι από το παράθυρο. Εδώ πέρα πάλι σε αυτή τη σκηνή δεν χρειάστηκε καν να στήσω πάλι τεχνητό φως, εφόσον θα ερχόταν τόσο κοντά στο παράθυρο και θα άνοιγε την κουρτίνα, το φως που ερχόταν απ' έξω ήταν υπεραρκετό για να τη φωτίσει όπως ακριβώς ήθελα. Όπως βλέπετε πάλι διατηρεί την ίδια λογική η σκηνή, χαμηλός φωτισμός, ψυχρό color grade, να έχει αυτό το δραματισμό και αυτή τη στεναχώρια ας πούμε. Οπότε λοιπόν ακολούθησα και εδώ την ίδια τακτική με το δωμάτιο. Υπήρχε η κεντρική είσοδος του σπιτιού πίσω στο background με τα μεγάλα αυτά τα παράθυρα, τα οποία πάλι εξυπηρετούσαν στο background έτσι να φαίνονται ότι υπάρχει κάτι και μπαίνει φως μες στο σπίτι ας πούμε. Και βλέπετε ότι η κοπέλα εδώ μπροστά στο πρόσωπό της υπάρχει φως, δεν είναι δηλαδή εντελώς σκυρή, βυθισμένη στο σκοτάδι ας πούμε. Βλέπετε η αριστερή πλευρά είναι εντελώς σκυρή, δεν τη φωτίζει κάτι. Η δεξιά πλευρά έχει ένα παλό φως και εδώ στον ώμο της και λίγο εδώ στο κεφάλι υπάρχει ένα πιο έντονο φως, ένα πιο harsh φως. Έχω στήσει δύο φώτα στη συγκεκριμένη σκηνή. Το ένα είναι εδώ από τη δεξιά πλευρά που βλέπετε του τοίχου, το softbox, μπροστά έχω βάλει κιόλας το grid εκείνο που σας έχω δείξει, το οποίο είναι για να κατευθύνει το φως σε ένα σημείο και να μην χύνει τα αριστερά δεξιά. Οπότε έχω βάλει εδώ το softbox με το grid να ρίχνει λίγο φως επάνω στο πρόσωπό της. Και εδώ πίσω από τον τοίχο που είναι η πόρτα του δωματίου που ήμασταν πριν, έχω βάλει το μικρό το LED να της ρίχνει λίγο backlight πίσω της και εδώ πάνω και να δημιουργεί ξέρω εγώ αυτά τα hot spots από φως στο σώμα της. Ο λόγος που έστησα έτσι το φωτισμό είναι ότι ήθελα να υπάρχει κίνητρο, να υπάρχει φως που έρχεται από την πόρτα, δηλαδή αυτά εδώ τα έντονα σημεία που σκάει το φως από το LED, μπορείς να σου περάσουν την εντύπωση ότι είναι από τις πόρτας εδώ πίσω. Και το softbox ήθελα να εξυπηρετήσει λίγο σε ένα απαλό φως εδώ, γιατί okay, μπαίνει μέσα σε ένα δωμάτιο που υπάρχει και η τηλεόραση, δηλαδή που ακούει τις ειδήσεις. Δεν θα ήταν εντελώς σκοτεινά, ας πούμε, θα έπρεπε να υπάρχει λίγο φως. Ορίστε και το κοντινό. Εδώ ακόμα που φαίνεται και η πόρτα είναι με τον, πάλι με τον 58 τον vintage εδώ πέρα. Και φαίνεται πιο συμπιεσμένο το background, οπότε εδώ αυτό το μεγάλο κομμάτι από το παράθυρο της πόρτας πάλι σε ξεγελάει και σου δίνει την εντύπωση ότι το φως στο πρόσωπό της είναι από αυτό το παράθυρο της πόρτας. Και το τελευταίο πλάνο εδώ πέρα, που είναι ο κακός ας πούμε, ο οποίος έχει δραπετεύσει από το νοσοκομείο και βλέπουμε για πρώτη φορά το πρόσωπό του, είναι γυρισμένο έξω με απόλυτα φυσικό φωτισμό, χωρίς τίποτα, ούτε φώτα, ούτε ριφλέκτορες, ούτε τίποτα. Με το φως που υπήρχε
στο περιβάλλον. Αυτό λοιπόν, αυτή ήταν μια επεξήγηση ας πούμε της ταινίας, μια ανάλυση πάνω στο φωτισμό της ταινίας και κάποια tips ας πούμε για το τι χρησιμοποίησα για το φωτισμό, πώς τον αίσθησα ή παράδειγμα που σας έδειξα πώς έκανα το φάρο για το περιπολικό. Πάμε τώρα να απαντήσω στις ερωτήσεις που μου κάνατε στο YouTube και στο Instagram. Πάμε λοιπόν στην πρώτη ερώτηση, όπου τη ρωτάει ο φίλος μου ο Νίκος Κατριτζόγλου, ελπίζω να το λέω σωστά, συγγνώμη αν κάνω λάθος, και με ρωτάει με ποια διαδικασία κάνατε το edit στην ταινία. Ενώ, παραδείγματος χάρη, πρώτα κόψατε τις σκηνές που χρειαζόσασταν, πότε μπαίνει η μουσική, πότε γίνεται το color grade. Λοιπόν, θα σου πω ακριβώς με ποια σειρά έκανα εγώ αυτή την ταινία ή κάνω γενικά τα project μου και τις ταινίες. Δεν διατηρώ κάποια σειρά, η αλήθεια είναι αυτή. Κάποιοι μπορεί να πείτε ότι πρέπει να έχει σειρά, το σωστό είναι να έχει σειρά. Πολλές φορές δεν έχω σειρά. Ό,τι μου έρθει κάνω. Απλά κάνω και δημιουργώ αυτό. Δηλαδή, okay, εννοείται ότι ένα πολύ βασικό και θα είναι από τα πρώτα στάδια είναι να κάνω το κόψε-ράψε, να ενώσω δηλαδή τα πλάνα. Αλλά μετά από το κόψε-ράψε θα πάω ας πούμε στο color grade. Μπορεί να μην πάω καν στο sound design, στο να φτιάξω τον ήχο ή να βάλω τη μουσική. Θα πάω στο color grade. Μετά, αφού κάνω το color grade γιατί θέλω εγώ προσωπικά, θέλω, αφού έχω τελειώσει με το κόψε-ράψε, θέλω να κάνω το color grade έτσι ώστε να δω το ύφος και το feeling της εικόνας, της ταινίας δηλαδή. Θέλω να δω δηλαδή τι συνέστημα θα περνάει με το χρωματισμό η ταινία. Έτσι ώστε στην πορεία μετά να μπορέσω να φτιάξω το κατάλληλο sound design και να βάλω την κατάλληλη μουσική. Αλλιώς το να βλέπω ένα flat πράγμα, χωρίς να είναι χρωματισμένη η εικόνα, δεν με βοηθάει τόσο πολύ στο να μου περάσει το συνέστημα. Έτσι δουλεύω εγώ, δεν είναι ανάγκη δηλαδή ότι δεν πάει να πει ότι αυτό είναι το σωστό. Ο καθένας δουλεύει όπως ακριβώς τον εξυπηρετεί να δουλέψει. Και όλο το μοντάζ, και το color grade και το sound design το κάνω μέσα στο DaVinci Resolve 16. Πάμε στην επόμενη ερώτηση και είναι ο JF Pixel Official και με ρωτάει «Καλημέρα, για τον ήχο χρησιμοποίησες επαγγελματικό σύστημα?» Δεν χρησιμοποίησα επαγγελματικό σύστημα γιατί δεν έχω και επαγγελματικό σύστημα. Έχω εδώ και από τότε που ξεκίνησα εδώ και 3 χρόνια, έχω ένα setup στον ήχο. Και αυτό είναι ακόμα και αυτό που με ακούτε τώρα. Θα το δείξω λίγο. Ένα Zoom ΙΤΑ1 και ένα Rode Video Micro. Ακριβώς με αυτό το setup ήχου έχω ηχογραφήσει όλη την ταινία. Το διάλογο, ό,τι ακούγεται γύρω-γύρω γενικά με πιασήματα, εκτός από κάποια που μπορεί να είναι sound effects έτοιμα. Οπότε όχι, δεν είναι θεωρείται ας πούμε, αυτό το setup επαγγελματικός εξοπλισμός. Είναι ένα setup ήχου που μπορεί να έχει ο καθένας για τον οποιοδήποτε λόγο. Αλλά αν ξέρεις να το χρησιμοποιήσεις, αν ξέρεις τον περιορισμό που σου δίνει και πώς θα σου δώσει καλό ήχο, αν ξέρεις δηλαδή να δουλέψεις τον εξοπλισμό σου, θα έχεις και το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Ή θα έχεις κακό ήχο ή θα έχεις καλό ήχο. Όπως και με επαγγελματικό εξοπλισμό, αν δεν ξέρεις να το χειριστείς και να το δουλέψεις, πίστεψέ με ότι δεν θα σου δώσει καλά αποτελέσματα. Πρέπει να μάθεις τον εξοπλισμό σου και να ξέρεις να το δουλέψεις. Πάμε λοιπόν στην επόμενη ερώτηση και οι Tech Films με ρωτάνε τι φώτα χρησιμοποιήσατε. Τα φώτα τα οποία χρησιμοποίησα νομίζω τα είπα και όσο έκανα την ανάλυση, αλλά θα τα ξαναπώ τώρα. Τα 2 LED της Neuer, τα οποία είναι από το Amazon, τα οποία μπορώ να σας έχω link κάτω στην περιγραφή να τα βρείτε. Ένα φως εργασίας, το οποίο είναι στη σκηνή με τα βασανιστήρια που είπα. Ένα softbox, τους φακούς που χρησιμοποίησα για τους φάρους στο περιπολικό. Αυτά ήταν όλα τα φώτα που χρησιμοποίησα σε όλη την ταινία. Επόμενη ερώτηση και ο Νόντας Μιχαλόπουλος με ρωτάει. Να σε ρωτήσω κάτι, γενικά είδα ότι στην ταινία χρησιμοποιείς χαμηλό φωτισμό. Σωστά. Απόλυτα λογικό λόγω του θέματος κτλ. Εμένα τα μαύρα μου έχουν λίγο θόρυβο, παρατηρώ γιατί πιστεύεις ότι δεν φωτίζω καλά ίσως. Κάμερα Blackmagic Pocket 4K, φακή Canon 24-105 και Viltrox EFM2, ο adapter, ο speed booster δηλαδή. Αυτά, ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Η ερώτησή σου έχει να κάνει με το γιατί έχεις noise στις σκιές σου, στις λήψεις όπου υπάρχουν πολύ σκιερά σημεία. Ο λόγος που μπορεί να έχεις noise είναι είτε γιατί έχεις λάθος ρύθμιση στο ISO, για παράδειγμα στην Pocket, αφού μου λες ότι έχεις την Pocket και έχουμε δηλαδή την ίδια, καλό είναι να κρατάς το ISO μέχρι το 400. Κάτι παραπάνω από το 400, ας πούμε μέχρι 1000, αν το πας 1000,
θα σου δημιουργήσει πάρα μα πάρα πολύ noise στις σκιές. Το ιδανικότερο ISO που μπορείς να χρησιμοποιήσεις σε σκηνές χαμηλού φωτισμού στην Pocket είναι το 1250 μέχρι 3200. Σε αυτό το εύρος ISO θα σου δώσει την καλύτερη απόδοση σε χαμηλό φωτισμό. Ένας άλλος λόγος που μπορεί να έχεις noise πάλι στις σκιές είναι ανάλογα τον codec και την ανάλυση που τραβάς. Αν για παράδειγμα ας πούμε τραβάς στα 1080p και όχι σε 4K, στο LT ή στο Proxy, επειδή αυτά είναι χαμηλά codecs, το Apple ProRes LTE ή το Blackmagic Crossroom 12:1, είναι χαμηλά codecs, χαμηλής ποιότητας, και ειδικά αν το συνδυάσεις και με χαμηλή ανάλυση, θα σου δημιουργήσει ένα noise, κάποιο noise στην εικόνα και ειδικά στις σκιές. Οπότε λοιπόν, πρόσεξε τα αυτά που σου είπα, δοκίμασε να τραβήξει υψηλότερη ανάλυση ή σε υψηλότερη ποιότητα στα κόντεξ. Παράδειγμα, δοκίμασε το 8:1 ή το 5:1 αν τραβάσει Blackmagic Raw. Και στο Apple ProRes δοκίμασε ή το 422 ή το HQ. Τώρα δεν ξέρω για ποιον άλλο λόγο μπορεί να σου δημιουργεί noise. Αυτοί είναι οι δύο πιο συνηθισμένοι λόγοι που συγκεκριμένα και η Pocket και όλα μπορεί να δημιουργήσει noise σκιές. Αυτές οι ερωτήσεις ήταν από το YouTube. Τώρα πάμε στις ερωτήσεις από το Instagram. Η επόμενη ερώτηση είναι από την Vicky Chiba και με ρωτάει: τι εξοπλισμό χρησιμοποίησες εκτός από κάμερα, π.χ. gimbal, φώτα, monitors κτλ. Ωραία, λοιπόν, ο εξοπλισμός όλος που χρησιμοποίησα στην ταινία, τα φώτα είναι αυτά που προανέφερα. Οπότε λοιπόν ο υπόλοιπος εξοπλισμός είναι: από gimbal χρησιμοποίησα σε κάποιες σκηνές το Ronin M της DJI, που είναι το ηλεκτρονικό gimbal. Χρησιμοποίησα ένα Steadicam, ένα φτηνό και οικονομικό Steadicam των 60 ευρώ, το Yelangu S60. Από monitor χρησιμοποίησα το monitor της Aputure, το VS2 Fine HD, το οποίο είναι ένα αρκετά τίμιο monitor. Για τον ήχο χρησιμοποίησα ένα Zoom Ita1 και ένα Rode Video Micro μικρόφωνο. Και τους φακούς που δούλεψα, που χρησιμοποίησα πάνω σε αυτή την ταινία, είναι ο Sigma 1835 f1.8 και ο Vintage Helios 58 χιλιοστά f2. Με αυτούς τους δύο φακούς γύρισα όλη την ταινία. Για τις σκηνές όπου ήταν στατικά τα πλάνα, πάνω σε τρίποδο δηλαδή ήταν η κάμερα, από τρίποδο χρησιμοποίησα, είναι ένα τρίποδο για βίντεο από το Amazon, το οποίο είναι, λέγεται Kager BV30, νομίζω, μπορεί να κάνω και λάθος. Θα έχω σίγουρα link στην περιγραφή για όσα αντικείμενα μπορέσω να βρω, αν τα θυμηθώ κιόλας. Ένα αρκετά καλό τρίποδο κι αυτό, με fluid κεφαλή για βίντεο. Αυτά πάνω κάτω χρησιμοποίησα, δεν χρησιμοποίησα κάτι άλλο. Δεν ξέρω, στο αποτέλεσμα μπορεί να φαίνεται ότι έχω χρησιμοποιήσει περισσότερο εξοπλισμό, αλλά στην πραγματικότητα χρησιμοποιώ λίγο εξοπλισμό. Σε σχέση με το τι δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιήσει μια παραγωγή όταν κάνει γυρίσματα για μια ταινία. Επόμενη ερώτηση είναι από το φίλο μου τον Δημήτρη Πρέκα που λέει τι φώτα έχετε. Αλλά επειδή νομίζω ότι είναι ο ίδιος που ρώτησε και στο YouTube, το κανάλι Tech Films, έτσι αν δεν κάνω λάθος, δεν θα την ξαναπαντήσω την ερώτηση γιατί ήδη την έχω απαντήσει από το προφίλ του στο YouTube. Πάμε λοιπόν παρακάτω στην επόμενη ερώτηση και με ρωτάει ο φίλος μου ο Θέμης Prom. Το Color Correction Grading έγινε με έτοιμα LUTs ή custom tweaks και touches δικά σου? Το color grade στην ταινία το έκανα καθαρά από την αρχή μέχρι το τέλος με τις δικές μου πινελιές. Οπότε λοιπόν ναι, το color grading είναι καθαρά δικά μου tweaks ας πούμε και δικιά μου πινελιά, γιατί μου αρέσει να χρωματίζω την εικόνα εγώ εξ αρχής και να της δίνω το δικό μου look ας πούμε. Και να μην χάνει ποιότητα, γιατί καμιά φορά τα έτοιμα τα LUTs, αν έχουν δημιουργηθεί κιόλας για άλλες κάμερες ειδικά, μπορεί να σου ρίξουν λίγο την ποιότητα στην εικόνα και στα χρώματα συγκεκριμένα. Οπότε λοιπόν, ναι, αυτός είναι ένας λόγος κιόλας που επιλέγω να κάνω μόνος μου το color grade και φυσικά γιατί θέλω να δώσω το δικό μου ύφος στην εικόνα, έτσι όπως ακριβώς το θέλω. Επόμενη ερώτηση, ο φίλος μου Αριστομένης με ρωτάει για το φωτισμό, πόσα φώτα ήταν practical, αν άλλαζες κάτι στα κοντινά πλάνα κλπ. Όπως είπα και πριν που έκανα την ανάλυση, τα μόνα φώτα που ήταν practical ήταν το φως εργασίας που ήταν μέσα στην αποθήκη με τα βασανιστήρια και τα φώτα του δρόμου, στις σκηνές δηλαδή που φαινόταν που υπήρχε δρόμος και ήταν εξωτερικές σκηνές. Από εκεί και πέρα, άμα θες μπορείς να πεις practical ας πούμε και τα παράθυρα στο σπίτι. Από εκεί και πέρα δεν χρησιμοποίησα κανένα άλλο practical. Τώρα στα κοντινά πλάνα αν θα άλλαζα κάτι. Δεν ξέρω αυτή τη στιγμή αν θα άλλαζα κάτι στα κοντινά πλάνα.
είμαι σχετικά ικανοποιημένος με το όπως θα τράβηξα τα πλάνα. Ίσως να άλλαζα τα κοντινά τα πλάνα στο ράδιο που έκανα στην αρχή στα πρώτα πλάνα στο αυτοκίνητο. Ίσως να τα έκανα λίγο με κάποιον άλλο τρόπο, αλλά okay, γενικά με τα υπόλοιπα πλάνα, με κοντινά, γενικά, μακρινά, ξέρω εγώ, είμαι αρκετά ικανοποιημένος, πιστεύω. Δεν νομίζω να άλλαζα κάτι τόσο πολύ. Αυτές ήταν λοιπόν όλες οι ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όσους ρωτήσατε. Σας ευχαριστώ πολύ όλους όσους είδατε την ταινία, όσους αφιερώσατε χρόνο, όσους κάνατε την κοινοποίησή σας. Δεν ξέρω κι εγώ με όποιο τρόπο γενικά στηρίξατε τη συγκεκριμένη ταινία. Ξέρω ότι αυτό το βίντεο βγήκε αρκετά μεγάλο. Ίσως να κούρασα, δεν ξέρω αν τα εξήγησα καλά, ξέρω εγώ. Είναι η πρώτη φορά που κάνω κάτι τέτοιο, οπότε λοιπόν με συγχωρείτε. Θα το ξανακάνω και θα το ξανακάνω και κάθε φορά πιστεύω να βελτιώνομαι. Να μην πετάω πολλές άχρηστες πληροφορίες, δηλαδή, γιατί μπορεί αυτή τη στιγμή να γέμισα το βίντεο με επαναλαμβανόμενα πράγματα. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον. Ελπίζω να σας βοήθησα κιόλας. Να πήρατε δηλαδή μια γεύση για το πώς δουλεύω επάνω σε ένα short film. Μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται αρκετά βίντεο στο κανάλι τώρα με τη νέα σεζόν. Αρκετές ιδέες. Έρχονται καινούργια short film. Θα συνεχίσουμε τις σειρές που ήδη έχουμε ξεκινήσει. Τα zombie, το Once Upon a Nightmare. Νέα βίντεο tutorial επάνω στο DaVinci Resolve και στο filmmaking γενικά. Θα κρατήσω το συνηθισμένο πρόγραμμα που είχαμε, κάθε Κυριακή δηλαδή να έχει βίντεο, και θα προσπαθήσω να εντάξω και ένα βίντεο μέσα στη βδομάδα, δηλαδή να γίνονται δύο βίντεο τη βδομάδα. Μπορεί να μην είναι συνέχεια, αλλά θα προσπαθήσω να το κάνω. Αυτά λοιπόν από εμένα, ανυπομονώ να ξεκινήσουμε όλοι μαζί τη νέα σεζόν. Βλέπω η παρέα μας μεγαλώνει στο κανάλι και αυτό μου δίνει περισσότερο ενθουσιασμό. Προς το παρόν λοιπόν, απολαύστε κάποια τα υπόλοιπα βίντεο στο κανάλι και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.